Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτό εδώ το υπέροχο πιάτο μοσχαράκι με αρακά. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα πολύ μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μέτρια καθαρισμένα, τα οποία θα τεμαχίσουμε. Όπως ακούτε διαμαρτύρεται, γιατί μου λέει ότι στο MasterChef τα κρεμμύδια δεν τα κόβουν έτσι, και προσπαθώ να της εξηγήσω ότι το Δημήτρης Greek Recipes είναι ένα κανάλι που απευθύνεται στο μέσο άνθρωπο που θέλει να έχει πρόσβαση σε παραδοσιακές δοκιμασμένες συνταγές χωρίς περιττές φανφάρες και απόπειρες εντυπωσιασμού. Κόβουμε λοιπόν το κρεμμύδι μας. Να σας πω στο σημείο αυτό ότι το συγκεκριμένο φαγητό θεωρείται ένα καλοκαιρινό φαγητό και για τον λόγο αυτό τον αρακά δεν τον μαγειρεύουμε ως συνήθως, δηλαδή δεν βάζουμε καρότο και πατάτα. Όμως επειδή εμένα μου αρέσει, εγώ θα βάλω και ένα καρότο και 2 μέτριες πατατούλες, τα οποία όμως θα κόψω σε μικρά κυβάκια. Παρόλα αυτά, και μιλώντας για τις περισσότερες νοικοκυρές, στο φαγητό αυτό δεν θα βάλουμε ούτε καρότο ούτε πατάτα. Έτοιμο το καρότο μας, και κατά τον ίδιο τρόπο θα κόψουμε και τις πατάτες μας. Παρόλα αυτά μπορείτε αντί για αυτά τα μικρά κυβάκια να βάλετε τις πατάτες σας, εννοείται πιο χονδροκομμένες, ή και να τις παραλείψετε εντελώς, ή και να βάλετε περισσότερες. Εμένα μου αρέσουν σε αυτό το μέγεθος. Όταν όμως φτιάχνω σκέτο, αρακά, λαδερό, εκεί τις πατάτες τις κόβω σαφώς σε μεγαλύτερα κομμάτια. Θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο και με τη δεύτερη πατάτα μας. Και ένα τελευταίο επίσης προαιρετικό υλικό είναι λίγος άνηθος, το 1/8 από ένα ματσάκι, δηλαδή μία μισή κουταλιά της σούπας. Και φυσικά τον αρακά, τον οποίο θα καθαρίσουμε ή θα χρησιμοποιήσουμε κατεψυγμένο αρακά, που πολλές φορές είναι και πιο φρέσκος από τον φρέσκο, γιατί καταψύχεται αμέσως μετά την συγκομιδή του. Η τυπική δοσολογία για 1 κιλό κρέας θέλει περίπου 500 γραμμάρια αρακά. Εμείς θα μαγειρέψουμε σήμερα 1,5 κιλό μοσχάρι, οπότε θα βάλω 1 κιλό αρακά. Κανονικά θέλει 750 γραμμάρια. Εγώ όμως θα βάλω 1 κιλό. Μ' αρέσει και ο αρακάς σκέτος. Και το τελευταίο μας υλικό είναι 2-3 ντοματούλες περίπου στα 200-300 γραμμάρια, τις οποίες θα πολτοποιήσουμε σε ένα οικιακό blender για να φτιάξουμε τη σαλτσούλα μας. Για να μην σας το δείχνω όλο, η διαδικασία είναι γνωστή. Κόβω τις ντομάτες σε διαχειρίσιμα κομμάτια και τις τοποθετώ σε ένα οικιακό μπλεντεράκι για να τις αλέσω. Αν παρόλα αυτά δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φρέσκια ντομάτα ή δεν έχετε φρέσκια ντομάτα, εννοείται θα αντικαταστήσετε την φρέσκια ντομάτα με
συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας από το εμπόριο. Μέσα σε μια κατσαρόλα έχουμε βάλει το κρέας, είναι 1,5 κιλό. Μέσα σε μια κατσαρόλα έχουμε βάλει το κρέας, είναι 1,5 κιλό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σπάλα ή ελιά. Εμείς χρησιμοποιούμε σπάλα. Θα προσθέσουμε ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Εσείς όμως θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Θα προσθέσουμε πιπέρι γύρω στα 40 κράκ. Προαιρετικό υλικό, λίγος δυόσμος, λίγους κόκκους Jamaican pepper, αυτό που λέμε μπαχάρι, και επίσης προαιρετικό υλικό, λίγη καπνιστή πάπρικα. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο. Ανάβουμε την εστία και θα θωρακίσουμε πάρα πολύ καλά το κρέας, ανακατεύοντας ώστε να πάρει χρώμα γύρω από όλες τις πλευρές. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας hype, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις απορίες και τις εντυπώσεις σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Ανακατεύουμε λοιπόν για να θωρακίσουμε το κρέας. Αφού λοιπόν το κρέας μας έχει πάρει χρώμα, προσθέτουμε το κρεμμύδι και θα συνεχίσουμε να ανακατεύουμε ώστε να γυαλίσει και το κρεμμύδι μας. Εγώ χρειάστηκε να ρίξω 2-3 κουταλιές της σούπας νερό, απλά για να σταματήσει ο θόρυβος από το τσιγάρισμα, για να μπορείτε να μ' ακούτε. Εσείς δεν θα ρίξετε νερό προφανώς. Ανακατεύουμε λοιπόν μέχρι να γυαλίσει και το κρεμμύδι μας. Και αφού γυαλίσει και το κρεμμύδι θα προσθέσουμε μια γενναία κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας, και θα ανακατέψουμε λίγο για να σοτάρουμε και τον πελτέ ντομάτας, ώστε να ζωντανέψει λίγο η γεύση της ντομάτας. Θα προσθέσουμε τον πολτό από 2-3 ώριμες ντομάτες. Αν δεν έχετε ή δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φρέσκια ντομάτα, θα χρησιμοποιήσετε 200 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας. Να πω επίσης ότι θα μπορούσαμε να σβήσουμε, πριν προσθέσουμε την ντομάτα, να σβήσουμε με 120 γραμμάρια κρασί. Αλλά επειδή, όπως σας είπα, είναι ένα καλοκαιρινό φαγητό, το θέλουμε κατά το δυνατόν πιο ελαφρύ και να καταλαβαίνουμε την φρέσκια γεύση του αρακά και τη γεύση του κρέατος. Θα προσθέσουμε έναν κύβο λαχανικών, και για όσους είναι επαγγελματίες κριτές του ίντερνετ και μου γράφουν σχόλια του στυλ ότι γιατί βάζω κύβο, είναι καρκινογόνος, είναι κακός για την υγεία κτλ. Θα μπορούσα και εγώ να κάνω ό,τι κάνουν όλα τα υπόλοιπα κανάλια, δηλαδή να έχω διαλύσει τον κύβο σε 500 γραμμάρια νερό και να σας πω ότι θα προσθέσουμε ζωμό λαχανικών. Δεν το κάνω όμως, γιατί θα νομίζετε ότι μπήκα στη διαδικασία να βράσω λαχανικά και να φτιάξω ζωμό, κάτι το οποίο θα είναι ψέμα. Και ενδεχομένως θα μπείτε και εσείς σε αυτή τη διαδικασία. Σας δείχνω λοιπόν όλη την αλήθεια, ότι προσθέτω έναν κύβο, γιατί δεν έχω πάντα το χρόνο να φτιάξω ζωμό λαχανικών. Κάποιες φορές όμως φτιάχνω.
Αφού λοιπόν ανακατέψαμε για να σοτάρουμε λίγο και τον πολτό της ντομάτας, θα καλύψουμε με ζεστό νερό. Θα σκεπάσουμε την κατσαρόλα, θα χαμηλώσουμε την ένταση της εστίας στο 2 και θα αφήσουμε το κρέας μας να μαγειρευτεί για περίπου 1 με 1,5 ώρα μέχρι να μαλακώσει. Οπότε στη συνέχεια θα προσθέσουμε τα λαχανικά μας, καρότο, πατάτα, αρακά και θα βράσουμε για άλλα 45 λεπτά με 1 ώρα. Σε περίπτωση που κατά τη διάρκεια αυτή χρειαστεί να προσθέσουμε νερό, απλά θα προσθέσουμε λίγο νερό. Κατά προτίμηση ζεστό για να μην διακόπτουμε τον βρασμό. Για όσους από εσάς δεν έχετε βραστήρα, πολύ απλά βάζετε σε μια μεγάλη κούπα νερό και το ζεσταίνετε στα μικροκύματα. Θα τα πούμε λοιπόν σε περίπου 1 με 1,5 ώρα. Μετά λοιπόν από 1 με 1,5 ώρα θα προσθέσουμε στο φαγητό μας τις πατάτες, το καρότο. Υπενθυμίζω, έχουμε 2 μέτριες πατάτες και 1 μεγάλο καρότο. Θα προσθέσουμε τον άνηθο και 750 γραμμάρια αρακά μέχρι 1 κιλό. Εμείς βάλαμε 1 κιλό. Ένα ανακάτεμα. Θα καλύψουμε με ζεστό νερό. Θα σκεπάσουμε την κατσαρόλα και θα σιγοβράσουμε για άλλα 45 λεπτά με 1 ώρα. Μέχρι να γίνει ο αρακάς και η πατατούλα και να μελώσει η σάλτσα μας. Να σας πω επίσης ότι όπως είδατε δεν έβαλα ελαιόλαδο, έβαλα μόνο στην αρχή για να ζυγαρίσω το κρέας. Το φαγητό αυτό, υπενθυμίζω για 1 ακόμη φορά, ότι είναι ένα μάλλον καλοκαιρινό φαγητό, οπότε προσπαθούμε να μην το κάνουμε πάρα πολύ βαρύ. Βράζουμε λοιπόν για 45 λεπτά με 1 ώρα και τα λέμε στη συνέχεια. Το φαγητό μας είναι έτοιμο και μπορούμε πλέον να σερβίρουμε. Και είναι αυτό εδώ. Μοσχαράκι με αρακά λοιπόν, παραδοσιακή ελληνική μαμαδίστικη συνταγή. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.